πρέπει να γνωρίζουμε όταν αποκτάμε ένα σκύλο και πώς αντιλαμβανόμαστε τις διαθέσεις του ανάλογα με τη γλώσσα του σώματός του? Πάμε να μάθουμε τις απαντήσεις στο βίντεο που ακολουθεί. Πολλές φορές οι γονείς ρωτούν τι ακριβώς θα πρέπει να πούν στα παιδιά τους, ποια θα είναι εκείνη η πληροφορία που θα πρέπει να δώσουν, ώστε να μπορέσουν να προσεγγίσουν με ασφάλεια το σκύλο. Αυτό το οποίο θα πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι ό,τι τρομάζει ένα παιδάκι, τρομάζει και ένα σκυλάκι. Πολλά παιδάκια δαγκώνονται γιατί δεν καταλαβαίνουν ότι η στάση του σκύλου εκείνη τη στιγμή είναι αμυντική. Για να μπορέσουμε λοιπόν να καταλάβουμε πότε ένα σκύλος είναι θυμωμένος, πότε είναι χαρούμενος, πότε είναι επιδεκτικός στο να τον χαϊδέψουμε, καλό θα ήταν να πούμε δύο λέξεις για τη στάση του σώματος. Ένα σκύλος που είναι θυμωμένος θα έχει τα αυτιά του πίσω, θα δείχνει τα δόντια του, θα έχει το τρίχωμά του ανασηκωμένο και ενδεχομένως να είναι σε στάση προσευχής, δηλαδή τα μπροστινά του ποδαράκια να είναι λυγισμένα και τα πίσω να είναι όρθια. Όταν ένας σκύλος είναι χαρούμενος, κουνάει έντονα την ουρά του, γαυγίζει μερικές φορές, πράγμα το οποίο μπορεί να παρεξηγηθεί, γιατί το γαύγισμα πολλές φορές θεωρείται σαν κάτι αρνητικό. Αλλά όταν ένα σκυλάκι είναι πάρα πολύ χαρούμενο, ενδέχεται και να γαυγίσει. Όταν ένα σκύλος είναι πάρα πολύ φοβισμένος, παίρνει πάλι αμυντική στάση, πηγαίνει πίσω, τα μάτια του γίνονται τεράστια, μυδριατικά και η ουρίτσα μπαίνει κάτω ακριβώς από τα ποδαράκια του. Ποτέ δεν προσεγγίζουμε έναν άγνωστο σκύλο παρά μόνο εφόσον έχουμε ρωτήσει τον ιδιοκτήτη του. Ποτέ δεν προσεγγίζουμε ένα αδέσποτο σκυλάκι και ποτέ δεν προσεγγίζουμε ένα άγριο ζώο. Προσεγγίζοντας ένα σκύλο, ποτέ δεν τον κοιτάμε στα μάτια, γιατί αυτό τον κάνει να αισθάνεται ανασφάλεια, και ποτέ δεν τον πλησιάζουμε από την μπροστινή πλευρά του σώματός του. Πάντα πηγαίνουμε και τον χαϊδεύουμε στο λαιμό, απλώνουμε το χεράκι μας προηγουμένως έτσι ώστε να μας μυρίσει και να μας γνωρίσει, και ποτέ δεν το τραβάμε είτε από τα αυτιά, είτε από τα πόδια, είτε από την ουρίτσα. Σεβόμαστε το ζώο και τις ανάγκες του και προσπαθούμε να το προσεγγίσουμε σαν να ήταν ένας μικρός άνθρωπος. Έχει τα ίδια συναισθήματα και τις ίδιες ανάγκες όπως ακριβώς και ένα μικρό παιδί.